Γεια σας σε όλους. Σήμερα θα σας μιλήσω για στρατηγικές που κάνουν τους αρχάριους να χάνουν πολλά χρήματα στο Chicken Road 2. Για να είμαι ειλικρινής, έχασα και εγώ αρκετά χρήματα αρχικά, τουλάχιστον πριν καταλάβω, και έτσι σήμερα θα σας πω πώς το κάνω. Λοιπόν, ένα από τα πρώτα σημεία που είναι πολύ σημαντικό είναι να προσαρμόσετε το στοίχημά σας στο πλαίσιο. Βλέπω πολύ συχνά ανθρώπους που παίζουν πάντα το ίδιο στοίχημα για ώρες και προσπαθούν να είναι σταθεροί. Όχι. Πρέπει να προσαρμόζετε το στοίχημα στο πλαίσιο. Μόλις κερδίσετε, διαιρείτε το στοίχημά σας στα 2. Μόλις χάσετε, πολλαπλασιάζετε το στοίχημά σας επί 2. Αυτό είναι μία από τις πρώτες σας συμβουλές. Πρέπει να λάβετε υπόψη το πλαίσιο του παιχνιδιού, πρέπει να λάβετε υπόψη τις πιθανότητες. Λοιπόν, πριν προχωρήσω περισσότερο, σας λέω αμέσως ότι κάτω από το βίντεο σας έχω βάλει έναν σύνδεσμο για να παίξετε το Chicken Road με ασφάλεια. Είναι σημαντικό, σας το επαναλαμβάνω, να επιλέξετε τη σωστή ιστοσελίδα, γιατί υπάρχουν ιστοσελίδες από τις οποίες δεν μπορείτε να αποσύρετε τα κέρδη σας. Λοιπόν, όταν δεν έχετε τις σωστές στρατηγικές, δεν είναι πρόβλημα, δεδομένου ότι δυστυχώς δεν κερδίζετε χρήματα. Αλλά αν είστε σοβαροί και θέλετε να κερδίσετε χρήματα, κάντε κλικ στον σύνδεσμο κάτω από το βίντεο και θα μπορείτε να αποσύρετε τα κέρδη σας. Τώρα μπορούμε να συνεχίσουμε. Η δεύτερη στρατηγική, που είναι εξαιρετικά σημαντική, είναι να λαμβάνουμε υπόψη τις διάφορες δυσκολίες. Υπάρχει το εύκολο επίπεδο, το μεσαίο επίπεδο, το δύσκολο επίπεδο και το επίπεδο σκληρό καρύδι. Εντάξει. Για παράδειγμα, ας δοκιμάσουμε τη μεσαία λειτουργία. Εσύ ήμουν έτοιμος να πω: βλέπετε ότι είναι πιο δύσκολο, αλλά δεν είχα ακόμα χτυπηθεί και τελικά με χτύπησαν 2 φορές στη σειρά πολύ γρήγορα. Άρα, δεν πρέπει να παρασυρθείτε από τα πιο ελκυστικά, πιο μεγάλα κέρδη των μεσαίων, δύσκολων και πολύ δύσκολων τρόπων παιχνιδιού. Προσωπικά, προτείνω να παίζετε σε εύκολη λειτουργία φυσικά, επειδή οι πιθανότητες κέρδους είναι πολύ μεγαλύτερες. Σε δύσκολη λειτουργία, ωστόσο, μπορείτε να κερδίσετε χρήματα. Είμαστε τριπλάσιοι εκεί. Αλλά γενικά, δεν κερδίζετε χρήματα. Οι πιθανότητες δεν είναι υπέρ σας. Οι πιθανότητες δεν είναι καλές. Το ίδιο ισχύει και για τη σκληρή λειτουργία. Αχ. Στην πραγματικότητα, σε δύσκολο επίπεδο, χάνετε τον έλεγχο στις πιθανότητες, περνάτε πολύ εύκολα από ένα μικρό πολλαπλασιαστή κέρδους σε έναν αρκετά υψηλό πολλαπλασιαστή κέρδους όπως το 3, 45, 5, 53, 9, 15 και ούτω καθεξής. Εντάξει. Τώρα, τρίτη και τελευταία συμβουλή. Πρέπει να παραμείνετε στις πρώτες 7 θέσεις το πολύ, γιατί μετά το καζίνο ξέρει ότι είστε παίκτης και θέλει να σας παγιδεύσει. Και τότε σας συνθλίβει. Έτσι το παιχνίδι είναι πραγματικά καλά φτιαγμένο. Πρέπει να μην πέσετε στην παγίδα. Στην ουσία, στις πρώτες 5 θέσεις, οι πιθανότητες είναι εξαιρετικά καλές να περάσετε, να κερδίσετε χρήματα. Και επειδή μόλις κερδίσατε χρήματα, λέτε στον εαυτό σας ότι στη συνέχεια θα είναι εύκολο. Και έτσι συνεχίζετε. Σφάλμα. Πρέπει να κάνετε ανάληψη. Μπορεί να φαίνονται μικρά κέρδη, αλλά μακροπρόθεσμα είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα κέρδη. Πρέπει να κάνετε υπομονή, να μην θέλετε να παίξετε 10.000 ευρώ με τη μία. Αλλά λοιπόν, παίρνετε το χρόνο σας. Εντάξει. Τώρα εδώ, κερδίζω συνέχεια. Ίσως να μειώσω λίγο το στοίχημά μου. Και συνεχίζω. Λοιπόν, αυτό ήταν το τρίτο πολύ σημαντικό μου συμβουλή. Σας υπενθυμίζω ότι κάτω από το βίντεο έχω βάλει έναν σύνδεσμο για να παίξετε το Chicken Road 2 με ασφαλή τρόπο. Λοιπόν, προχωρήστε, απολαύστε, κερδίστε όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα και θα τα πούμε σύντομα για να μιλήσουμε για στρατηγική.